Ξεχωριστό για το 1992 είναι η προσπάθεια προσέγγισης με μειονοτικούς πληθυσμούς της περιοχής. Έτσι, την Πρωτομαγιά του 1992, μία αποστολή, αποτελούμενη από μέλη του χορευτικού συγκρατήματος και κατοίκους του χωριού, επισκέφτηκε τα χωριά Μεγάλο και Μικρό Δέριο. Εκεί, μέσα από την παρουσία και την παρουσίαση του χορευτικού προγράμματος, δημιουργήθηκε μια πρώτη γνωριμία τόσο με τους χριστιανούς, όσο και με τους μουσουλμάνους κατοίκους των χωριών αυτών. Άιντε. Εντάξει, πόδισε τώρα. Από τους παραδοσιακούς τρικότικους χορούς μας. Είναι πρόεδρο του Μικρού Δερίου, καθώς και όλους τους υπευθύνους για τη θαυμάσια φιλοξενία που μας επιφύλαξαν.
μας είναι μοναδικός ίσως, ο πρώτος, μία έγγραφη τηλεόραση και ένα βίντεο για τα μέλη του Συλλόγου και θα μας επιτρέψετε να πούμε μερικά λόγια για τον εξαίρετο αυτό άνθρωπο που πραγματικά μας συγκίνησε και τον ευγνωμονούμε όλοι μας. Να επαναλάβω λίγο τα δώρα. Ο κύριος Σταύρος Τσιματσής, επαναλαμβάνω, δώρισε στο σύλλογό μας μια έγχρωμη ιαπωνέζικη τηλεόραση 21 ιντσών και ένα βίντεο επίσης ιαπωνέζικο της ίδιας μάρκας. Τον ευχαριστούμε για άλλη μια φορά θερμά. Κατάγεται από το γειτονικό χωριό του Πραγγί και εργαζόμενος στη Μητρόπολη Διδημοτήχου, τελείωσε το γυμνάσιο Διδημοτήχου. Από εδώ κύριε Τσιματσή. Να σας βλέπουμε, από εδώ, περάστε. Δεν θέλω να πω πολλά λόγια, γιατί η γιορτή αυτή δεν είναι για να βγάζουμε λόγους. Ήρθαμε εδώ πέρα να χαρούμε, να τραγουδήσουμε και να πούμε ό,τι θέλουμε. Λίγο κοιτάξτε και σε εμάς, λίγο σε εμάς. Έλα ρε παιδί, 2 λεπτά ρε παιδί. Μεγάλη στιγμή για το Σύλλογο ήταν η προσφορά ενός βίντεο και μιας τηλεόρασης από τον κύριο Σταύρο Τσιματσή, δικηγόρο καταγόμενο από την περιοχή μας. Οι εκδηλώσεις που έγιναν στις 15 Αυγούστου ήταν προς τιμή του δωρητή, σαν ελάχιστο δείγμα ευγνωμοσύνης όλων των πετραδιωτών για τον κύριο Τσιματσή. Οι εμφανίσεις του χορευτικού του Συλλόγου συνεχίστηκαν όλο το χρόνο και σε διάφορες άλλες εκδηλώσεις.